Είναι πολλές τέτοιες στιγμές που καθόμαστε και αναλογιζόμαστε. Γιατί άραγε ήρθαμε στον κόσμο? Ποιος ο σκοπός της υπάρξεώς μας? Ποιο έργο ήρθαμε να επιτελέσουμε? Και όλα αυτά στριφογυρίζουν στο μυαλό μας, ιδιαίτερα σε στιγμές που μένουμε μόνοι ή είμαστε απογοητευμένοι από διάφορες καταστάσεις, από την καθημερινότητά μας, από συμπεριφορές άλλων ανθρώπων. Σκεφτόμαστε άραγε, αξίζει ο κόπος? Ποιο είναι το έργο το οποίο καλούμε να υπηρετήσω και να ολοκληρώσω σε αυτόν τον κόσμο? Κάποια στιγμή και οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, όλοι αυτοί οι νομοδιδάσκαλοι του λαού Ισραήλ πλησίασαν τον Χριστό και το ρώτησαν, ποιο είναι το έργο το οποίο πρέπει να εργαζόμεθα? Ποιο είναι αυτό το έργο το οποίο θα καλύψει το κενό της καρδιάς μας και θα εκπληρώσει την αποστολή μας μπροστά στον Θεό και στους ανθρώπους? Και ο Χριστός τους απάντησε, ένα είναι το έργο. Να πιστέψετε σε εκείνον τον οποίον ο Θεός απέστειλε. Και τον απέστειλε για να κάνει ένα έργο σωτηρίας για κάθε έναν από μας. Να λάβει θάνατο επάνω στο σταυρό και να πληρώσει το χρέος των αμαρτιών μας στο ταμείο της Θείας Δικαιοσύνης του Θεού. Να μας εκπροσωπήσει ατάξια και να γίνει ο σωτήρας μας, ο Κύριος μας και ο Θεός μας. Και τώρα να μεσιτεύει στον ουρανό, δεικνύοντας τις πληγές τις οποίες έπαθε για κάθε έναν από μας μπροστά στον θρόνο του Πατέρα. Γι' αυτό λοιπόν, εάν απορείς, εάν σκέφτεσαι, αν συλλογίζεσαι ότι πρέπει να κάνεις κάτι πολύ μεγάλο για να φανείς δόκιμος μπροστά στα μάτια του Θεού και των ανθρώπων, σκέψου αυτό που είπε ο Κύριος. Να δεχτείς το έργο που εκείνος εξήφανε με την αγάπη του επάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Ένα έργο αγάπης, ελέους και εκτιρμών. Ένα έργο χάριτος και ευλογίας. Κάποια στιγμή μια γυναίκα μπήκε εκεί που είχαν καλέσει τον Ιησού Χριστό, κάποιος από αυτούς τους μεγαλοσχήμονες του κόσμου τούτου, και καθώς καθόταν εκεί και συνομιλούσαν μαζί του, ήρθε και έπεσε στα πόδια του Ιησού Χριστού και είχε φυλάξει ένα άρωμα, ένα αλάβαστρο μύρου, το οποίο ήταν πολύτιμο, άξιζε αρκετά λεφτά, αλλά το είχε φυλάξει για ορισμένες καταστάσεις. Κάτι είχε οθήσει την καρδιά της και ήρθε, το έσπασε και το τοποθέτησε επάνω στα πόδια του Χριστού και το άλυψε στα πόδια του. Οσμή ευωδίας γέμισε το χώρο. Τα μαλλιά της και με τα δάκρυα της ήτανε στα πόδια του Χριστού, σκούπιζε και έκλαιγε. Και όταν διαμαρτυρήθηκαν κάποιοι από εκεί, πάντα πρόθυμοι, λέγοντας, αυτό είναι πολύτιμο, θα μπορούσαμε να το πωλήσουμε αυτό το άρωμα και να βγάλουμε 300 δινάρια είτε άλλο ποσό και αυτό να το δώσουμε στους φτωχούς και όχι να το σπαταλήσει με αυτόν τον τρόπο, χύνοντας τα πόδια σου. Ο Κύριος είπε κάτι πολύ πολύτιμο, το οποίο πρέπει να αναγνωρίσουμε όλοι. Ό,τι μπορούσε έκανε. Αυτό βρίσκεται στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, στο 14ο κεφάλαιο. Μπορείτε να το δείτε ότι ο Θεός δεν θέλει πάνω από αυτό που μπορούμε, αλλά αυτό που μπορούμε να το κάνουμε και να το προσφέρουμε σε αυτό. Ξέρεις τι μπορείς να προσφέρεις στον Θεό? Ό,τι πιο πολύτιμο έχεις, την καρδιά σου. Η έμου
και θυγατέρα μου, δώσε την καρδιά σου εις εμένα. Αυτό ζητάει ο Κύριος. Αυτό, να σπάσει το αλάβαστρο της καρδιάς σου και να ξεχυθεί από μέσα σου το άρωμα της αγάπης, της ευχαριστίας και της ευγνωμοσύνης στο πρόσωπο εκείνου που έσχισε τους ουρανούς και κατέβηκε για να σε σώσει, για να σε ελευθερώσει από πάθη, από επιθυμίες απατηλές, από την πλάνη του αιώνος τούτου, από το βούρκο της αμαρτίας, και να στήσει τα πόδια σου στο βράχο των αιώνων, που είναι ο ίδιος ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, και να βάλει χαρά και ειρήνη στην καρδιά σου, γιατί για σένα ήρθε ο Χριστός. Ήρθε να σε σώσει και να σε ελευθερώσει από όλο αυτό που πραγματικά σου λένε όλοι οι θρησκευόμενοι. Κάνε φιλανθρωπίες, λιτανίες, άναψε κεριά, κάνε νηστείες, φορτώνουν συνεχώς την καρδιά σου με 1002 μύρια όσα, ενώ ο Κύριος σου ζητάει μία προσευχή μετάνοιας, μία προσευχή αναγνώρισης στα πόδια του, το κλάμα μέσα από την καρδιά σου, να του δώσεις ό,τι πιο πολύτιμο έχει, την καρδιά σου, να την αφιερώσεις στα χέρια τα δικά του. Αυτός τότε θα έρθει να σου δώσει ό,τι πιο πολύτιμο έχει ανάγκη η ζωή σου και η ψυχή σου, την αιώνια σωτηρία του, την αγάπη του εκεχημένη μέσα στην καρδιά σου δια του Πνεύματος του Αγίου. Τι μπορώ λοιπόν να κάνω το Θεό? Όχι να υποταχτώ σε ένα σωρό μη και απαγορεύσεις που φέρνει η οποιαδήποτε θρησκεία και όλοι οι εκπρόσωποι της, αλλά με τη θέλησή μου και με την ψυχή μου να προσπέσω στα πόδια του Χριστού και να σπάσω το αλάβαστρο της καρδιάς μου με μετάνοια και συντριβή, για να βγει το άρωμα της ευγνωμοσύνης και της ευχαριστίας μας για τη σωτηρία που Αυτός έκανε στο Σταυρό, για το αίμα το Άγιο που έχυσε, το πολύτιμο αίμα για κάθε έναν αμαρτωλό. Άρα φύγε μακριά από κάθε είδους θρησκεία, από κάθε είδους διδασκαλία που σε φορτώνουν φορτία δυσβάσταχτα, τα οποία δεν μπορείς να σηκώσεις, και έλα σε εκείνο που σε αγαπάει αληθινά και σε καλεί να έρθεις κοντά του. Ελάτε σε μένα, λέει ο Χριστός, σε μένα, όλοι κουρασμένοι και φορτωμένοι, και εγώ θέλω δώσει ανάπαυση στην ψυχή σας. Τι ωραίο να φύγεις από αυτόν τον κόσμο κάνοντας αυτό που σου είπε ο Χριστός, να έχεις δώσει την καρδιά σου σε Αυτόν, και όταν φύγεις από αυτόν τον κόσμο να στηθεί ένα επιτύμβιο και να γραφτεί ό,τι μπορούσε έκανε. Ό,τι μπορείς κάνε, και μπορείς να το κάνεις, να δεχτείς τον Χριστό προσωπικό Κύριο και Σωτήρα σου τώρα, αυτή τη στιγμή, πριν κλείσεις αυτά τα μάτια, γιατί τώρα είναι καιρός ευπρόσδεκτος, τώρα είναι μια ημέρα σωτηρίας, τώρα η χάρις του Θεού μπορεί να σε τυλίξει, μπορεί να σε σώσει και να σε ελευθερώσει. Και άσε τους άλλους κάτω από τις απαγορεύσεις, κάτω από τη θρησκεία τους, κάτω από οτιδήποτε άλλο επιβάλλουν επάνω στον άνθρωπο για να κατεξουσιάζουν. Εσύ παραδώσου αυτόνομα και ελεύθερα σε εκείνον που σε αγάπησε αληθινά, με έργο και αλήθεια στο Σταυρό του Γολγοθά, και ζήσε απόλυτα για Αυτόν, καθώς πλέον θα τα αφήσεις όλα πίσω και θα ακολουθήσεις τον αρχηγό της ζωής, τον Ιησού Χριστό. Ήθε να το κάνεις απόψε, σήμερα. Ο Κύριος σε καλεί, δώσε την καρδιά σου εις Αυτόν. Αμήν.